Δεν θέλουν συνεργασία, αυτό έχουν πει. Θέλουν αυτοδυναμία, να παράξουν τον παλιό δικομματισμό. Το παλιό σύστημα που καταγγέλνουν χρόνια στην αριστερά. Είναι παράδοξο να τα ακούει κανείς από μια νέα γυναίκα με υποτίθεται φρέσκες ιδέες να ακούγεται εγώ θέλω έναν ισχυρό πόλο βαρύ και έναν δίπλα ακόμα πιο βαρύ δεξιό για να πάμε μπροστά όπως πήγαμε 45 χρόνια. Θεωρείτε ότι θα ήταν φρέσκη ιδέα να κάνω πίσω στο πρόγραμμά μου, το οποίο είναι πρόγραμμα κοινωνικής σωτηρίας? Δεν ακούγεται πάντως ωραίο αυτό. Όχι, αλλά οι ευρύτερες συσπυρώσεις είναι βέβαιο ότι συσπυρώνουν και ευρύτερες κοινωνικές δυνάμεις και βάζουν και περισσότερες ιδέες στο τραπέζι. Με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ λέγατε. Δεν λέγατε ένα ΣΥΡΙΖΑ πανίσχυρος εδώ το κράτος είμαι εγώ? Γιατί αντίστοιχη ερώτηση έχω στον κύριο Δήμα. Στα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ αποδεικνύουν και την πραγματική κοινωνική διεύρυνση και τη σύμπραξη με άλλες πολιτικές δυνάμεις. Και αυτό που λέμε είναι ότι την επόμενη μέρα εμείς θέλουμε να είμαστε με την κοινωνία. Δεν μας αφορά η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, δεν μας αφορούν όλοι αυτοί που μας φτάσαν μέχρι εδώ. Αλίμονο αν περιμέναμε από αυτούς που δημιούργησαν όλα τα προβλήματα να τα λύσουν. Εμείς θέλουμε νέους ανθρώπους στην πολιτική, όχι ηλικιακά. Νέες ιδέες, νέες προτάσεις. Θέλουμε έρευνα, ιδέες, νέες προτάσεις. Θέλουμε έρευνα, θέλουμε καινοτομία. Όλα αυτά τα έχετε δει τα προηγούμενα χρόνια. Ελπίζω να μην σας φαίνεται τόσο μπαγιάτικα.